Λοιπόν, AS62 ηλεκτρικό με κινητήρα Igo. Εδώ. Δύο μπαταρίες της Igo δεκάρες. Παίρνει σύνολο 5 μπαταρίες μαζί με ένα extra pack που έχει. Δεν πήγε καλά. Το βάλουμε εδώ. Λοιπόν, έχει λειτουργία Eco και Turbo, ανάλογα που θέλουμε να είμαστε, για τη δύναμη του κινητήρα. Παίρνει πρόσωπα το κουμπί εδώ πέρα και ένα κουμπί εδώ κινητήρα στο Igo. Τώρα έχουμε ξεκινήσει. Όπως και τα υπόλοιπα 62, έχει όλες τις ίδιες λειτουργίες, διπλώνει, είναι όλα ακριβώς τα ίδια. Η μόνη διαφορά είναι ότι για να προχωρήσει το μηχάνημα χωρίς το μαχαίρι, ενεργοποιείται από εδώ. Και από εδώ κινείται κανονικά. Για να ενεργοποιήσουμε και το μαχαίρι, πατάμε και την άλλη ντίζα, εδώ. Και τώρα προχωράμε κουρεύοντας. Με τις 5 μπαταρίες έχει αυτονομία περίπου 6 ώρες. Τα μαχαίρια είναι κλασικά, τα γνωστά της AS Motor, όλο το σασί είναι το ίδιο. Η μόνη διαφορά είναι στο κόψιμο εδώ για να μπορεί να μπει ο κινητήρας στο Igo. Οι μπαταρίες κρατάνε, όταν είναι 5, κρατάνε περίπου 6 ώρες. Βέβαια αλλάζει αυτό με το ύψος του χόρτου. Δηλαδή τα ηλεκτρικά, όταν έχουμε ψηλό χόρτο, καταναλώνουν περισσότερη ενέργεια. Και τα υπόλοιπα είναι τα ίδια, διπλώνει και αυτό.